Καλησπέρα σας. Στο σημερινό επεισόδιο θα μιλήσουμε για τον τριχοφάγο. Μια λέξη που τρομάζει πολλούς. Ο τριχοφάγος ή αλλιώς δερματοφυδίαση στα επιστημονικά είναι ένας μύκητας που προσβάλλει το δέρμα και καταστρέφει την κερατίνη και μπορούν να τον κολλήσουν όλα τα θηλαστικά και κάποια πτηνά, συμπεριλαμβανομένου και εμάς, άρα και τα κατοικίδια που έχουμε στο σπίτι μας, σκύλος, γάτα, κουνέλι, όλα. Φίλε Παντελή και συνάδελφε, πόσο εύκολο είναι να κολλήσω τριχοφάγο? Αρκετά. Πρώτα απ' όλα πρέπει να ξέρει ο κόσμος και θεωρούνται ευάλωτοι στο να πιάσουν τριχοφάγο. Είναι ουσιαστικά όσοι είναι ανοσοκατασταλμένοι, δηλαδή να έχουν κάποια σοβαρή ασθένεια, ή οι ευάλωτες ομάδες ηλικιακά, δηλαδή τα μωρά και οι ηλικιωμένοι. Όλοι μπορούμε να πιάσουμε. Ο τριχοφάγος είναι ο ανθρώπων νόσος, αλλά τούτες οι ομάδες ανθρώπων είναι πιο ευάλωτες. Το ίδιο ισχύει και στα ζώα μας. Δηλαδή, έναν πάπι, ένα κίτεν ή έναν ηλικιωμένο ζώο ή μήκαγον έναν ζώο που έχει χρόνια ασθένεια, είναι πολλά πιο εύκολο να πιάσει τριχοφάγο παρά κάποιος ενήλικας ο οποίος είναι υγιεστάτος. Προσωπικά να πω ότι στα 10 χρόνια περίπου που κάνουμε τη δουλειά και βλέπουμε πάρα πολλά συχνά ζωάκια με τριχοφάγο, μια φορά είναι κολλήσα. Φίλε, δεν είναι τόσο εύκολο όσο ο πανικός που προκαλείται στον κόσμο. Ναι. Είναι μια ασθένεια που πρέπει να γνωρίζει ο κόσμος το πώς μεταδίδεται, τι κάνουμε να την πιάσουμε κτλ. Αλλά έχουμε παρατηρήσει στην κλινική ότι φοβούνται με το που πούμε τη λέξη είναι πανικός. Πάμε να δούμε λίγο ποιοι είναι οι τρόποι μετάδοσης του τριχοφάγου. Υπάρχουν ο άμεσος τρόπος, με την άμεση επαφή, και με την έμμεση. Να μην πούμε 100%, οι πλήστοι που πιάνουν τον τριχοφάγο είναι από την άμεση επαφή με κάποιον που νοσεί. Δηλαδή, να έχει το πάπι σου ή το γατάκι σου τριχοφάγο, να τζεμάται μαζί σου, τότε να πιάσεις και εσύ, ή το ίδιο και για τα ζώα. Δηλαδή, μια οικογένεια, είναι εύκολο κάποιοι που είναι σε άμεση επαφή να έρθουν να εκδηλώσουν συμπτώματα. Ο έμμεσος τρόπος μεταδοσής είναι να κουμπίσεις κάποια επιφάνεια η οποία είχε μολυθεί πριν από έναν φορέα. Δηλαδή, πολλοί φοβούνται το τραπέζι του γιατρού. Είναι καθόλου επικίνδυνο, γιατί ο τριχοφάγος είναι ευάλωτος στα καθαριστικά. Και άμα καθαρίσουμε οποτεδήποτε μπαίνει κάποιος και καθαρίζει το τραπέζι, ουσιαστικά σκοτώνουμε έναν τριχοφάγο. Το ίδιο ισχύει και για εμάς. Δηλαδή, με απλές συνθήκες υγιεινής, να πλύνεις τα χέρια σου, θεωρώ ότι είμαστε OK. Τα συμπτώματα που προκαλεί ο τριχοφάγος είναι ως επιτοπλίστων απώλεια τριχώματος και έπρεπε να μολυθεί το ζώο. Συνήθως είναι χωρίς κνισμό και το όνομα του που παίρνει και μεγαλώνει. Ξεκινάμε ένα σημείο και πάμε σε πολλά σημεία μετά. Ή καινούρια ή έναν και μεγαλώνει. Και το όνομα του που πήρε το τριχοφάγος τρώει την τρίχα. Πώς την τρώει την τρίχα του ο μύκητας? Ουσιαστικά τα σπόρια του μύκητα εισδύουν μέσα στη ρίζα του θύλακα της τρίχας και προκαλούν ασφυξία στην τρίχα. Η τρίχα δεν μπορεί να αναπνεύσει και πέφτει. Και γι' αυτό και στη διάγνωση πρέπει να τραβήσουμε ολόκληρη την τρίχα με τη ρίζα της για να κάνουμε καλλιέργεια ή μικροσκοπική εξέταση της τρίχας, όχι γιατί είμαστε σαδιστές, για να βεβαιωθούμε ότι πιάσαμε και τα σπόρια του τριχοφάγου μαζί. Επίσης, αφού είπαμε για το πώς το διαγνώσκουμε, συνήθως στην κλινική μας με καλλιέργεια και μικροσκοπική εξέταση μετά, αλλά μπορούμε και υπάρχει μια λιχνία που παράγει περιόδες φως, η λιχνία Woods, που ο πιο συχνός τριχοφάγος που βρίσκουμε στην κλινική πράξη φωσφορίζει κάτω που γίνει τη λιχνία, άρα είναι και τούτο μια μέθοδος. Και μετά οι άλλες είναι τόσο συχνές, εξαρτάται από την εικόνα και πώς να κρίνει ο κάθε συνάδελφος ότι να το προσεγγίσει βιοψία από το δέρμα, κυτταρολογική κτλ. Μια συχνή ερώτηση είναι με φόβο. Γιατρέ, έπιασα τριχοφάγο. Το ζώο μου έχει τριχοφάγο. Τι να κάνω? Ωραία, πάμε να πούμε για τη θεραπεία. Όντας μύκητας ο τριχοφάγος, θέλει ουσίες που καταστρέφουν τον μύκητα για να θεραπευτεί. Έχουμε την τοπική αγωγή και τη συστηματική αγωγή. Η αρχή να πούμε ότι είναι κάτι που αυτοίαται. Δηλαδή περνά και μόνο το αν το αφήσουμε. Το ανοσοποιητικό σιγά σιγά καταστέλει το, νικά το. Το ίδιο και στους ανθρώπους και στα ζώα. Όποιος πιάσει. Ακριβώς. Ο λόγος που κάνουμε τη θεραπεία είναι για να βραχύνουμε τη διάρκεια της νόσου
και για να περιορίσουμε τη μετάδοση. Η τοπική αγωγή που χρησιμοποιούμε μπορούμε για αρχή να πλύνουμε με έναν αντισηπτικό που καταστρέφει και τον τριχοφάγο και είναι ασφαλές για το δέρμα, όπως είναι το πετατίν ή ο διούχος ποβιδόνη. Και μετά έχει αντιμικητιακές ουσίες που να κρίνει πάλι ο κάθε συνάδελφος αναλόγως της έκτασης των αλλοιώσεων και το τι θεωρεί πιο εύκολο, οι οποίες έρχονται σε μορφή κρέμα, σπρέι, σαμπού. Και έχουμε και τα χάπια, τα αντιμικητιακά, που είναι η συστηματική αγωγή κατά του τριχοφάγου. Προσωπικά την αγωγή να αφήνω ότι για κάποιες περιπτώσεις προτιμώ να αποφεύγω τα χάπια όσο γίνεται. Της ίδιας φιλοσοφίας είμαι και εγώ, ότι από τη στιγμή που, αν το βάλουμε σε μια ζυγαριά, έχουμε μια ασθένεια που αυτογιάται, αν δεν έχουμε κάποιον άνθρωπο κατασταλμένο ή ζώο ή άνθρωπο στο περιβάλλον, η δική μου προσωπική συμβουλή είναι να το πάρεις με τοπική θεραπεία και αφήνω τη συστηματική, δηλαδή να δώσουμε χάπια σε κάποιον που πιέζει ο ανθρωπονόσος, πρέπει να προστατεύσουμε κάποιο συγκεκριμένα, γιατί μετά πιάσει ίσως τσίνον το άτομο που κολλήσει να χρειαστεί θεραπεία. Ναι, ή αν είναι πολλά εκτεταμένο το νόσημα πάνω στο ζώο, συνήθως. Να πούμε και πώς το προλαμβάνουμε. Καταρχάς, ένα ζώο που προσβλήθηκε από τριχοφάγο μπαίνει στην απομόνωση. Εν το αφήνουμε εγκλειωμένο και μέσα ώστε Κορονοϊός δηλαδή. Απλώς για να αποφύγουμε τη μετάδοση στο υπόλοιπο σπίτι. Φυσικά πάμε παίζουμε με το σκυλάκι ή το γατάκι μας, να το πάρουμε τη βόλτα του, να το αφήσουμε κάπου κλειδωμένο και να το ξεχάσουμε. Είπαμε ότι είναι κάτι σοβαρό ο τριχοφάγος που απειλεί τη ζωή. Όταν να μπαίνουμε στον χώρο της απομόνωσης να ασχοληθούμε με το κατοικίδιο μας, πάντα με γάντια, τα οποία μπορούμε να πετάξουμε μετά ή να κουμπίσουμε χωρίς γάντια, όπως είπε στο αντισηπτικό. Έχει αντισηπτικά που σκοτώνουν τους μύκηδες, οπότε είναι κάτι πλενόμαστε με σαπούνι και μετά με αντισηπτικό και είμαστε μια χαρά και παίρνουν και τα ρούχα μας για πλήμα. Οτιδήποτε σε εκείνον τον χώρο, μπολάκια, χτενιές κτλ. Χρησιμοποιούμε τα μόνο για το συγκεκριμένο ζωάκι. Και ο τριχοφάγος, να τονίσουμε ότι παρόλο που είναι μύκητας, είναι σαν τη μούχλα που διεισδύει πάνω στις επιφάνειες και θέλει επιθετικό καθαρισμό. Απλώς απλώνουν τα σπόρια στο περιβάλλον και πολλά εύκολα έναν καθάρισμα 2 φορές τη βδομάδα, μια χούβερ να απομακρυνθούν μηχανικά, νεκρό δέρμα, τρίχες και τα σπόρια και μετά καθάρισμα με κάποιον απολυμαντικό, κάποιον σαπούνι και μετά έναν αντισηπτικό. Είμαστε εντάξει. Πάρα πολλά συχνό, ρε φίλε. Δηλαδή, είναι να καθαρίσω από γωνιά στο σπίτι, ακραία πράγματα. Πανικός. Και εξηγάς του κόσμου, και πάλι νομίζω ότι είναι τόσο μέσα στον εγκέφαλο ότι μου είναι τόσο φοητσάρικο θέμα, έτσι να σου το πω, που λαλούς και εγώ να τα κάνω όλα από γωνιάς. Κάποιοι μόνο και μόνο στην ιδέα μοιάνει τους ξαφνικά η φαγούρα. Ξέρεις τι, ξύνονται οι κεφαλοί τους κατευθείαν με το που συζητηθεί στην κλινική του το θέμα. Τι που ήταν να σου πω ότι εγώ λέω τους πάντα φέρνω σε κάποιες ασθένειες παραδείγματα εμάς. Δηλαδή εγώ λέω τους ρε παιδιά, αν ήταν έτσι κτηνίατροι, το ιατρικό προσωπικό, οποιοσδήποτε δούλευε στις κλινικές, θα ήταν στη συνέχεια άρρωστος με τριχοφάγο. Ορθώς. Λέω ότι δεν είναι τόσο τραγικά τα πράγματα, αυτά τα ξέρεις, άμα ξέρεις, προλαμβάνεις το και τέτοιος. Και να κολλήσεις, χάθηκε ο κόσμος. Θα τα πω από προσωπική εμπειρία. Δηλαδή, έρχονται ούλα, δηλαδή, να το πω σε προσωπική εμπειρία. Δηλαδή, εγώ όταν έπιασα το κατάκι μου, ήταν αδέσποτο, είχε τριχοφάγο, ήταν έτσι μου ήταν μαζί μου, κόλλησα πας στο χέρι. 2 ημέρες έβαλα κρέμα, επέρασε, ούτε σημάδι να φύγει. Οι τρίχες ξαναφύγα. Είναι τόσο τραγικά τα πράγματα στο τι είναι ο τριχοφάγος, πώς μεταδίδεται, πώς πρέπει να καθαρίσω. Άμα γνωρίζεις, νομίζω μετά σπάζει το ταμπού και πάει smooth. Αδέ ρε, 2 μέρες επέρασες σου. 2 μέρες δεν ήταν να φύγει το σημάδι. Είχα πάρα πολύ φαγούρα. Στους ανθρώπους έχει πάρα πολύ φαγούρα. Ναι. Μετά από 2 ημέρες ηρέμησε εντελώς. Ήθελε για να αναπλαστεί το δέρμα και να ξαναφύγουν οι τρίχες. Έκαμε 2-3 εβδομάδες, αλλά κατάλαβα κατευθείαν στις 2 ημέρες ότι είχε ιαθεί, είχε περάσει. Πρωταθλητής το νοσοποιητικός. Πάντα φέρνω το σε παράδειγμα, όποιο το πω, για να τον παρηγορήσω, λέω του ρε φίλε. Είναι κάτι, μην πανικοβάλλεσαι. Εντάξει, αν έχεις μωρά απολύτως κατανοητόν ή κάποιον άρρωστον, απολύτως κατανοητόν, αλλά πάλι ό,τι είναι ασθένεια που αυτογιάται, δεν υπάρχει λόγος πανικού. Ξέρουμε την πρόληψη. Πρόληψη είναι η καλύτερη θεραπεία. Αγαπητέ συνάδελφε, το fun fact που να αναφέρω σήμερα, εγώ ήβρα το, όταν το εθιάβασα, ήβρα το
Σούπερ ενδιαφέρον. Ελπίζω να το βρεις και εσύ. Να πω και εγώ πώς αρέσει εσύ στο προηγούμενο επεισόδιο, ήρθα θκευασμένος. Τώρα να δούμε πόσο. Η ιστορία σήμερα αφορά ιστορία στην οποία ξυπνούν φαντάσματα. Φαντάσματα, άρεσες μου. Τούτα τα μεταφυσικά, άρεσκουν μου πολλά. Όχι, δεν είναι ακριβώς μεταφυσικό. Πήγαινε, φέρε στο νου σου πώς ήταν η Αμερική στην εποχή των παγετώνων 10.000 χρόνια πριν. Κάμνε εικόνα. Έναν κοπάδι ανταρόλικοι να κυνηγούν έναν μαμούθ. Έναν νεαρό μαμούθ να το φάνε. Εντάξει. Έγαμα του. Τώρα έλα στο παρόν, σε έναν εργαστήριο στο Τέξας, μετά από 10.000 χρόνια να κάνουν comeback και να γεννιούνται 3 νεαροί ανταρόλικοι. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα? Ήταν όμως τα ζώα ανταρόλικοι? Είναι όντως ανταρόλικοι? Τούτη σημερινή? Τούτη σημερινή. Ρε φίλε, θεωρώ ότι αν ήβραν απολύθωμα και πιάσαν DNA, με κάποιον τρόπο αν το πολλαπλασιάσαν, θεωρώ... Ωραίος. Κάπως έτσι γίνει και Κάπως έτσι έγινε. Είναι το, πώς να το πούμε, το επίτευγμα είναι φοβερό. Έγινε και κάτι που είχαμε αδύνατο να γίνει ως τώρα. Περιμένει την πρώτη φορά που γίνει και το πράγμα. Να φέρεις ένα ζώο πίσω μετά από 10.000 χρόνια, μετά από τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα. Έχει σχέση, το πώς να μου πεις τώρα, Να μπορεί να σου. έχει σχέση στον DNA. Ακριβώς επειδή το DNA είναι πολλά ευαίσθητο, σκέφτομαι μετά από 10.000 χρόνια, σαν πω τσέπια μια γκόλλα, έκαμε στην κομματούθ και έβρεξες την και μετά προσπαθεί να διαλέξεις την πληροφορία που γίνα τα κομματούθια. Πολλά εντυπωσιακό. Τώρα ξεκίνησα να καταλαβαίνω τι έκαναν. Το πρόβλημα, και γι' αυτό έθεσα και το ερώτημα, είναι ότι καταρχάς να πούμε στον κόσμο ότι ο ανταρόλικος ήταν έναν είδος συγγενικών του σκύλου και του λύκου, στο size περίπου του ενός μεγάλου λύκου, ένα από τα πιο γνωστά σαρκοφάγα θηλαστικά της εποχής των παγετώνων, μαζί με το σμιλόδοντα αντίγριν, με τα μακριά τα δόντια. Ναι, είναι πολλά διάσημο. Και ο ανταρόλικος ήταν στον Game of Thrones, είχα και ο ανταρόλικους. Μα ο του Τζον Σνόου. Μπράβο. Φυσικά, άμα δεις τώρα την εικόνα, εν ολόας πριν κανονική και φαίνονται και πολλά cute. Όλα που είπες, εγώ εντυπωσιάστηκα ότι στον Game of Thrones είναι ανταρόλικοι που ήταν. Ναι. Άρα μπορεί να μην ήταν τυχαίο που τους έβαλαν τζίνους ή αν θεωρούνταν πολλά προστάτες, να σου πω. Γενικά εδιάσημον είδος της εποχής των παγετώνων. Anyway, να πάμε πίσω πώς το έκαναν. Στην ουσία έσωσαν κάποια γονίδια, δεν έσωσαν ολόκληρο τον DNA και τροποποιήσαν γενετικά έναν γκρίζο λύκο, βάλλοντας τα γονίδια του ανταρόλικου που θεωρήσαν ότι εντζήνα τα γονίδια που κάνουν τον ανταρόλικο, που είναι οι διαφορές τους. Και βασικά ένα μεγάλο μέρος της επιστημονικής κοινότητας υποστηρίζει ότι τούτα τα ζώα στην ουσία είναι ένας γκρίζος λύκος που λειτουργεί ως καθρέφτης του ανταρόλικου και είναι ο πραγματικός ανταρόλικος. Ρε φίλε, και εγώ με τον διάποψη. Θα ήταν το επόμενο μου ερώτημα. Και εγώ πιστεύω ότι βασισμένο τώρα προσπαθώ να κάνω παράδειγμα, σκέφτομαι να πιέσεις κάτι και να το αλλάξεις λίγο, η πηγή δεν είναι 100% ανταρόλικος. Πώς το πες? Γκρίζος λύκος με κάποια χαρακτηριστικά, έτσι να σου το πω. Συμφωνώ. Παρ' όλα αυτά, ενώ άνοιξε μας έναν παράθυρο να δούμε πώς έμοιαζε. Για μένα τούτο, και τώρα το επόμενο τους project είναι το μαμούθ. Να πιάνε ελέφαντα να το τροποποιήσουν γενετικά και να μοιάζει με μαμούθ. Με πειράζει πως είναι γενετικά τροποποιημένος ελέφαντας, τουλάχιστον να δω πώς ήταν το μαμούθ ζωντανό, έστω σε ένα μεγάλο μέρος. Σου κάνω μια ερώτηση. Ναι. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά του ανταρόλικου? Δηλαδή, η διαφορά του λύκου, του γκρίζου λύκου με το ανταρόλικο. Έχει κάτι πολύ obvious πολλά, που να δείξει να πεις τούτος εν το είδος. Κοίταξε, είναι πιο μεγάλος σε μέγεθος που τον... Όχι πολλά. Είναι πιο μεγάλα τα δόντια του, έχει πιο δυνατόν bite force, δηλαδή δύναμη δαγκώματος. Και γενικά η όψη του διαφέρει κάπως. Παραπάνω ο ανταρόλικος εμένα μοιάζει μου σαν έναν German Shepherd άσπρο, απλώς σε πιο μεγάλο το size του. Ναι. Ναι. Τώρα θυμούμε, εγώ κόλλησα με τον Game of Thrones. Έτσι το είχα, ρε φίλε. Να μπεις να δεις τις εικόνες. Έτσι το είχα. Εντάξει, έχουν και όνομα τα τρία τα μωρά. Είναι ο Ρέμος, ο Ρώμος, ο Ρώμιλος και η Καλύση. Έκαψες με τώρα. Η αληθινή. Ναι, ονομάσαν τους, ρε. Εντάξει, αν μπεις μέσα στη σελίδα τους βλέπεις και την ανάπτυξη τους, που τους ταΐζουν με το βιβλίο στην αρχή, μετά το size τους, και έχουν τους σε μια έκταση τώρα που δεν είπαν κανέναν που είναι τούτη έκταση. Τεγιασμένα, ελεύθεροι μέσα. Φίλε, εντυπωσιάστηκα. Ναι. Γιατί είναι
Σαν τέτοια λες μου ψέματα. Σοκαριστικό. Έτσι το πω, σαν τέτοια λες μου Ναι, ψέματα. ναι, ναι. Αν μου πεις μετά ρε, να δουλέψω μετά, να το πω. Ήταν πολλά καλό. Ήταν πολλά καλό. Εν κάτι το πρωτόγνωρο. Θέλω να πάμε και στις άλλες και ερωτήσεις που θα σου έθετα, ηθικά ερωτήματα. Πιστεύεις ότι αξίζει τον κόπο, ενώ έχει νόημα να φέρνουμε πίσω ζώα που εξαφανιστήκαν, που τη στιγμή που το περιβάλλον στο οποίο ζήσαν τότε δεν υπάρχει πιο. Ως προχώρα στην ερώτηση, ο Λοΐσα είπα ναι. Αλλά όντως μπορεί να είχαν κάνει adapt σε ένα άλλο περιβάλλον και τώρα τους φέρουμε και ένα ξένοι. Να μένει μπορούν να κάνουν adapt και στο τέλος να βασανιούνται. Να μόνο για το ζωολογικό κήπο. Εντάξει, εγώ είμαι και κατά το ζωολογικό και τα λοιπά. Θεωρώ ότι... Σε όπως το έθεσες. Άκου. Πάντα σε πολλά ζητήματα, ειδικά τα ηθικά, έχει αν είσαι μες στη μέση είναι λίγο πιο σωστό. Δηλαδή, μπορώ να θεωρώ κάτι που το παρελθόν γιατί να αλλάξει κάτι τώρα. Δηλαδή, μπορεί να έχω ανάγκη κάτι ή για ιατρικούς λόγους κτλ. Που να πρέπει να έρθει ένα ζώο που είχαμε πριν. Πρώτα απ' όλα, γενικά, το ότι ανείται μας η επιλογή είναι εντυπωσιακό. Εντυπωσιακό ότι υπάρχει αυτή η επιλογή. Τώρα το άλλο, το καθαρά το well-being του ζώου σε πολλά αμφισβητήσιμο. Θέλει πολύ προσοχή. Ναι. Θέλει πολύ μελέτη στο τι να κάνεις. Πάρα πολύ μελέτη. Τώρα να το κάνουμε απλά για το show και να βγάλουμε φωτογραφίες και να γίνουμε hyped και τα λοιπά, ούτε καν. Εγκρίμαν το ζώο. Αλλά το να έρθει για να προσφέρει κάτι στην ανθρωπότητα, ναι, δεν το συζητούμε. Ναι. Αλλά προσφέρει. Κατάλαβες πώς εννοώ να προσφέρει. Κατάλαβα. Να υπάρχει κάποια λογική που πίσω, ρε. Όχι απλά επειδή έδειξαν το στον Game of Thrones. Εντάξει, είδα το στον Game of Thrones, ήταν ωραίο. Για να δούμε είναι το σίτα, ρε. Ναι. Εντάξει, είμαι μαζί σου σε τούτο. Και το τρίτο ερώτημα είναι προφανώς εξοδευτήκαν πάρα πολλά λεφτά στο να γίνει το project και θεωρείς ότι αξίζει να ξοδεύκονται λεφτά σε έτσι project ή να αφιερώνονται αλλού σε κάποιο project που να βοηθήσει την ανθρωπότητα. Που και τούτον είναι η γνώμη πολλών επιστημόνων. Πάλι, να σου πω ότι είναι μες στη μέση. Δηλαδή, αν υπάρχει μια φιλοσοφία, μια λογική, ότι να φέρουμε για να βοηθήσουμε τον καρκίνο για κάποιο κάτι, είχε κάτι το DNA με ανάπλαση, όπως είχαμε μπει σε προηγούμενο επεισόδιο για το Immortal Jellyfish. Αν βρίσκαμε κάτι που σε πάρα πολλά ζώα εντωμεταξύ έχουν ουσίες για ανάπλαση δέρματος, οτιδήποτε, και αμέ με τα σίγια. Τώρα, με τα λεφτά που διοχετεύονται και τα λοιπά, προφανώς εκείνοι που τα βάλουν έχουν άλλα συμφέροντα. Το να καπηλευτούμε ένα ζώο ξεκάθαρα για να βγάλουμε μια ιδέα, αλλά όλη η αιτία, το mindset που πίσω ήταν ξεκάθαρα τα λεφτά, η φήμη, το image κτλ. 100% όχι. Άρα θα συμφωνούσα, προτιμώ να είμαι έτσι λίγο πιο παθητικός, να είμαι διαλλακτικός. Μπράβο, διαλλακτικός είναι σωστή λέξη. Είναι το πρώτα να δω όλα τα δεδομένα, αλλά αν είναι καθαρά για να βοηθήσω, ναι, να το δω. Ναι. Εσύ δεν που πιστεύεις. Μαζί σου, ρε. Γενικά ξέρουμε ότι ο άνθρωπος είναι έναν είδος έτσι πολλά εγωιστικό. Ενώ αν μπορεί να το κάνει, να το κάνει. Και κάνει σε πολλά πράγματα. Τι να πω. Γενικά, σίγουρα τώρα δεν υπάρχει κάποιος θεωρώ ανώτερος σκοπός παρά που απλά να το φέρουν πίσω. Αλλά δεν ξέρεις, δεν το μου λαλείς. Μπορείς το τέλος να ανακαλύψουν κάτι. Κάποια πρωτεΐνη που είσαι το μαμούθ, κάτι που εκδήλωσε, που να βοηθήσει για πιο μετά. Οπότε ναι, είμαι και εγώ έτσι λίγο διαλλακτικός. Απλά είναι πολλά εντυπωσιακό το ότι εγώ κάνω την εικόνα τώρα ότι πόσα ζώα, βασικά με το που το πετύχαν τούτο, εγώ θα ξεκινούσα ένας επιστήμονας να ξεκινήσει να βρει, έβρετε μου ένα ζώο το οποίο είχε κάποια ιδιότητα, να το φέρουμε πίσω, έχω κάποιο πρόβλημα, έβρετε μου την ιδιότητα να την κάνω. Βιβλία τεράστια παντανία για να έβρω κάποιον ζώο το οποίο θα μπορούσα να βοηθήσω την ανθρωπότητα. Ωραία. Πώς σου εφανήκε το θέμα. Φίλε, ακόμα καρτερώνα μου πεις αν είναι αλήθεια ή ψέμα, αλλά θεωρώ ότι είναι αλήθεια. Να μπεις να δεις τις εικόνες. Εντυπωσιακό και ακόμα πιο εντυπωσιακό είναι το πόσο limitless είναι. Δεν έχει τέλος. Και τούτο είναι πανέμορφο. Ανοίξε νέο παράθυρο. Ελπίζω να σας άρεσε και εσάς στο επανειδή. Γεια χαρά.
Ε.